Για ένα μισάριο, πάμε να πει... Πάμε ένα μισάριο και βλέπουμε. Πάμε ένα μισάριο και πάμε. Πάμε να μακριά. Πάμε. Μάλιστα, όχι το φινάλε. Πάμε. Πάμε εκεί, πάμε. Φινάλε, θα πάμε και λόγο, δεν πάμε. Εκεί. Πάτε εκεί. Μακριά με το παιδί, μακριά πάμε. Απάντησε και στην δική μου. Εκεί πάνω. Πάμε, πάμε, Πολλά αυτά, μακριά, μέτρα είσαι, πάμε. Πάμε μακριά στο δύο, μακριά. Και το λέω. Πάμε. Νικολά. Αυτό είναι εκεί, πάμε σε πια. Παραμείνω πιτά και πάλι. Πάμε, πάμε, έλα. Καλό κλείσιμο. Λόγω καθόλου, δεν είναι λόγω, πάμε. Όχι τώρα που το λέω. Καλό κλείσιμο. Time! Stop! Εσύ από μακριά είναι το παιδί. Πάμε. Μακριά εκεί. Τώρα αφήνεις να θέλεις. Πάμε. Πάμε. Εκεί, μακριά. Πολύ ωραία. Μακριά. Εκεί απάντηση. Πάμε κινήτα. Πάμε. Καλό κλείσιμο. Καλό κλείσιμο. Πάει. Μακριά. Μακριά. Κάτω μπλοκ. Ανάστησα μακριά. Εκεί. Νομίζω σου. Καλό κλείσιμο. Εκεί. Πάμε. Πάτησε. Άργησες. Μπράβο. Έλα. Πάμε. Time! Πάμε και το συνέχεια. Πάμε Μπράβο. Πάμε μέσα. Εγώ μέσα θέλω. Πάει. Καλό κλείσιμο. Όχι και τα στάμε. Καλό κλείσιμο, πάντα χέρια. Άμα κουράζεις μακριά, ανάστε να πάρει. Εκεί, από μακριά. Πάμε.